Χαίρετε, χαίρετε, χαίρετε. Το vlog αυτό είναι τόσο προκλητικό όσο ο τίτλος του. Απέτηση για άμεσο σεξ και βίτσια. Μου το ζήτησε μια φίλη χθες και παρόλο που θα το παραδεχθώ ότι είναι δύσκολο θέμα για μένα να το κάνω, λόγω του ότι, εντάξει, μιλάει για πολύ προσωπικά ζητήματα. Θεωρώ όμως ότι είναι καλή ιδέα να το κάνουμε, γιατί μπορεί να φανεί χρήσιμο σε πολλούς ανθρώπους. Μου γράφει χθες η φίλη, καλησπέρα. Ένα καλό θέμα που δεν ξέρω αν το έχεις στα βίντεο είναι πέρα από την απέτηση για άμεσο σεξ, η απέτηση για βίτσια. Μου λέει, τη δεύτερη φορά που τον είδα, χωρίς να με ρωτήσει, ήθελε να κάνουμε διάφορα. Να χρησιμοποιήσουμε δονητή, να το χοηδεύω πίσω και να ουρίσω επάνω του. Λέω, είναι δύσκολο να το κάνω για μένα, είναι έτσι πολύ... δεν είναι συνηθισμένα θέματα για τα οποία να μίλας. Πλέον απογοήτευση πλήρης, λέει η φίλη. Όσο πασχίζω να βρω άνθρωπο καλλιεργημένο με ευγένεια, τόσο μου τυχαίνουν γνωριμίες με τύπους, τελίτσες, χήμα. Το κακό είναι ότι δεν τους φαίνεται. Εγώ θα διαφωνήσω στο αν τους φαίνεται ή όχι και θα πω στην πορεία την άποψή μου. Θεωρώ ότι θα μας βοηθούσε πολύ με ένα vlog. Εξαφανίστηκε αυτός μετά που είδε ότι ξύπνησα κάπως. Και φυσικά μετά θεώρησα μήπως εγώ έμεινα πίσω. Θα εξηγήσω στην πορεία, το έχουν γράψει πολλά οι φίλοι. Λέει, τον έχω γνωρίσει μέσω Facebook από κοινό γνωστό. Μου πρότεινε ευγενικά να βγούμε. Βγήκαμε, ήταν πολύ ευγενικός. Η ευγένεια δεν σημαίνει απολύτως τίποτε, γιατί σας έχω πει πολλές φορές ότι υπάρχουν τα λεγόμενα καλόπαιδα, παύλα κολόπαιδα, οι οποίοι είναι ευγενέστατοι, αλλά με ένα πολύ ευγενικό τρόπο κάνουν πράγματα τα οποία δεν είναι και τόσο ευγενικά. Μου πρότεινε να πάω σπίτι του. Μου μίλησε ανοιχτά ότι δεν είχε σχέση για ένα χρόνο περίπου και με κάλεσε την άλλη φορά σπίτι του να κάνω φαΐ. Για να δει και καλά αν τυχόν μαγειρεύω καλά, γιατί είναι παραδοσιακός και ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Νομίζω στην περίπτωση αυτού του ανθρώπου ο έρωτας περνάει από άλλη έξοδο, όχι δίωδο. Μαγείρεψα και εκείνος ήταν αυτό που λέμε και λεπούρ εκ πρώτης όψεως. Παιδιά, δεν έχω θέμα με το μαγείρεμα, ούτε θεωρώ κακή ιδέα μια κοπέλα να μαγειρέψει για κάποιο πρόσωπο που εκτιμάει ή φλερτάρει, ένας άνδρας να μαγειρέψει για κάποιο πρόσωπο που εκτιμάει ή φλερτάρει, αλλά θεωρώ ότι δεν είναι καλή ιδέα να μαγειρεύουμε τόσο νωρίς τη γνωριμία. Η πρώτα ραντεβού, οι πρώτες συναντήσεις είναι να πάμε σε ένα ωραίο μέρος για να γνωρίσουμε την προσωπικότητα του ανθρώπου που γνωριζόμαστε, που φλερτάρουμε, να δούμε αν έχουμε κοινές αρχές και αξίες, αν έχουμε κοινό έδαφος και όχι για να πάμε να δοκιμάζουμε το φαγητό και διάφορα άλλα πράγματα σωματικά, κατά τη γνώμη μου πάντα. Και τώρα για το ότι ο έρωτας περνάει από το στομάχι, τι να πω ρε παιδιά, περνάει προφανώς από όλο το αποχετευτικό σύστημα για το συγκεκριμένο τύπο. Λοιπόν, ήξερε να μιλάει, μορφωμένος και τα λοιπά και τα λοιπά και λεπούρι. Πέρα ήταν και φανίσιμος φαντάζομαι για να το λες και λεπούρι. Πήγα στο σπίτι του μετά από 2 μέρες. Είχε κρασί, με έκανε να νιώσω άνετα. Μιλούσαμε για διάφορα. Πάντα καθυστερώ όσο μπορώ να πάω στο κρεβάτι. Αυτός μου άρεσε τόσο που έγινε σχεδόν μόνο του. Καταρχάς, ήθελε να κλείνουμε εντελώς τα φώτα και δεν έβλεπα τίποτα. Ενώ συνήθως δεν ήθελα φως, αλλά αυτός είναι υπερβολή, όλα σβηστά. Δεν βλέπαμε τίποτα. Μου είπε να παίξω με την πίσω πόρτα του. Οκ, δεν έχω θέμα να κουμπίσω εκεί, έχει ερωτογενείς περιοχές, όμως όσο προχωρούσα έβλεπα να ενθουσιάζεται. Μου είπε να μείνω σπίτι του. Ήταν ευγενικός σε γενικές γραμμές, κάπως απόλυτος με κάποια πράγματα. Τη δεύτερη φορά που ξαπλώσαμε μαζί μου λέει ότι μου έχει έκπληξη. Βγάζει μέσα στο σκοτάδι από το συρτάρι πλαστικό δονητή. Έχει και άλλο υλικό από πλαστικό. Και ήθελε να το χρησιμοποιήσει σε μένα. Σφίχτηκα. Γενικά βλέπω τελευταίως ότι οι άνδρες έχουν γίνει πιο χήμα. Μην τους παίρνετε κιόλους ρε παιδιά. Οι συγκεκριμένοι που γνώρισες έχουν γίνει πιο χήμα. Είναι πιο χήμα από ό,τι θα άντεχες. Ήθελε να τον βρίζω και πάλι να ασχοληθώ με πίσω. Ήταν και ρομαντικός, με ρωτούσε αν του αρέσω. Τώρα δεν ξέρω ο ρομαντισμός πώς μπορεί να συνδυαστεί με τα υπόλοιπα. Τέσπα, τέλος πάντων. Νομίζω ότι ο ρομαντισμός προτρέχει. Είναι πρώτο ο ρομαντισμός
Και μετά, αν ένα ζευγάρι το οποίο έχει δημιουργηθεί ως ζευγάρι θέλουν να εξερευνήσουν και άλλες επιθυμίες, το κάνουν μετά που έχουν γνωριστεί καλά, μετά που έχουν εξαντλήσει αρκετά το ρομαντισμό, όχι πως εξαντλείται ποτέ ο ρομαντισμός. Αλλά ήθελε αυτός να μάθει αν έκανα kinky πράγματα και τι μου έκαναν οι άλλοι. Όταν έδινα πληροφορίες, τρελαινόταν. Συγγνώμη, δεν είναι καθόλου καλή ιδέα να ρωτάμε το ερωτικό μας τέρι τι σου έκαναν οι άλλοι, τι σου έκαναν οι άλλες. Νομίζω δηλαδή. Θεωρώ ότι πρέπει να έχουμε έτσι και μία... να κρατήσουμε μία ρομαντικότητα, θα έλεγα. Είναι καθόλου ρομαντικό αυτό να λέμε. Περίγραψε μου τώρα τι έκανες με τους παλαιότερους, τους προηγούμενους ερωτικούς σου συντρόφους. Γιατί το ρωτούσε αυτός αυτό το πράγμα? Το ρώτησα αν φτιάχνεται με το να του λέω τι μου έκαναν οι άλλοι και μου λέει είναι φαντασίωση. Okay. Άρα δεν βλέπω το ρομαντισμό εγώ, φιλενάδα. Καθόλου δεν βλέπω το ρομαντισμό σε αυτά τα τεκτενόμενα. Αυτό που με θύμωσε είναι όταν κάποια στιγμή ήθελα να πάω στην τουαλέτα, γιατί είχαμε πιει κρασί, με τραβούσε να μείνω στο κρεβάτι. Λέω δεν μπορώ, πρέπει να πάω να κατουρίσω. Και μου λέει άστα επάνω μου. Τελίτσες. Το κρεβάτι βρε. Όταν είπα δεν θέλω, δεν μ' αρέσει, μου είπε συγγνώμη, δεν ήξερα ότι δεν σ' αρέσει. Ρωτάμε αυτά τα πράγματα αν σ' αρέσουν ή όχι. Κάνουμε έτσι ένα ξεκαθάρισμα, ρε παιδί μου, εγώ έχω αυτές τις προτιμήσεις στο σεξ. Συνάδουν οι προτιμήσεις μας. Έχουμε παρόμοιες φαντασιώσεις τις οποίες είσαι διατεθειμένη και είμαι διατεθειμένος, είμαστε διατεθειμένοι να εξερευνήσουμε. Τα ρωτάμε αυτά τα πράγματα. Όχι μπαμ και κάτω. Δεν ήξερα ότι δεν σ' αρέσει, της είπε, αλλά δεν φταίω κι εγώ αν δεν σ' αρέσει τίποτα. Τίποτα! Είμαστε μαζί τόσες ώρες και δεν μ' αρέσει τίποτα. Τέλος, δεν με φιλούσε πολλή ώρα και κανονικά, ήθελε αγκαλιές, αλλά μετά όλα τα υπόλοιπα. Μετά από 3 μέρες πολλή επαφή, σπάνιο για μένα, ναι, σου δίνει σπάνιο για σένα από την αρχή να περνάτε πολλές ώρες μαζί, δεν έστειλε τίποτα. Τον μπλόκαρα, φρίκαρα. Δεν ξέρω αν έφταιξα εγώ κάπου. Έδειχνε και ενδιαφέρον. Δεν μου έφυγε από το μυαλό ότι μπορεί να είναι bisexual. Αμφιφιλόφιλος δηλαδή. Έχει ερωτικές επαφές ή ερωτική έλξη και με άντρες και με γυναίκες. Αλλά κλασικά δεν έστειλε την αλήθεια του, ούτε μου είπε γιατί ξενέρωσε. Όλο του το σπίτι τα φουλ εικόνες με αγίες. Ενδιαφέρον. Αυτά. Μάλλον ανήκω σε άλλη εποχή. Θέλω να κάνω έρωτα αρχικά, όχι σεξ. Δεν ξέρω μετά από καιρό αν θα έκανα κάποιο συμβιβασμό σε αυτό το κομμάτι. Τα ερωτήματα μου είναι τα ακόλουθα. 1. Γιατί όλα τα φώτα μονίμως σβηστά? 2. Γιατί ήθελε να τον βρίζω και να χρησιμοποιεί sex toys, παιχνίδια στο σεξ από την αρχή και golden shower. Από ό,τι καταλαβαίνω, golden shower σημαίνει αυτό που μας περιέγραψες, να θέλει εσύ να ορίσεις πάνω του και πάνω στο κρεβάτι. Στον ντους το έχω ξανακούσει, το κρεβάτι όχι. 3. Το ερώτημα, γιατί δεν έστειλε μετά ούτε ένα μήνυμα 2 μέρες. Ίσως επειδή το έχεις γράψει και στην αρχή, επειδή κατάλαβε ότι ξενέρωσες εσύ με αυτά. 4. Γιατί όταν πήγαινα να το φιλήσω κανονικά έβλεπα μια οπισθοχώρηση, μήπως εννοείς ότι μπορεί να μην ήθελε να συνδεθεί μαζί σου? Εγώ νομίζω σεξ ήθελε αυτός ο τύπος από την αρχή, απλώς το έκανε με ευγένεια, λέμε τώρα. Ενώ μου έλεγε κορίτσι μου, σε πεθύμισα και τα λοιπά αυτά. Είχα ενοχές για λίγο, μήπως φαινόμουν γκρία, που δεν είμαι, αλλά αυτό το δεν σ' άρεσε τίποτα, δεν μου άρεσε. Εν τω μεταξύ, μιλάμε για ανθρώπους 35+, πάνω από 35 ετών. Πλέον στέκομαι καλά στα πόδια μου και λέω καλά που τελείωσε νωρίς, αλλά δεν θέλω να συμβιβαστώ. Αισθάνθηκα λίγο άσχημα, αλήθεια, και ότι κάτι μου κρύβει, αλλιώς δεν θα εξαφανιζόταν μέσα σε μια μέρα. Πιστεύω ότι θα βοηθούσε πολλά παιδιά, κορίτσια, αγόρια στην εποχή μας. Προς Θεού δεν κατηγορώ κανένα. Λέει φίλη να είναι καλά το παιδί και ο καθένας έχει τις προτιμήσεις του. Απλώς σκέφτομαι, έφταιξα κάπου? Μήπως έπρεπε να του στείλω εγώ ξανά μήνυμα? Δεν ξέρω. Μου είπε ότι με τις γυναίκες κάνει πράγματα που του αρέσουν και ότι η ελληνική κοινωνία γενικώς είμαστε πίσω σε αυτά. Πάντως έχει πει για μια πρώην ότι χώρισε γιατί ήταν ξενέρωτη. Δεν ήθελε, λέει, η κοπέλα στοματικό ούτε να κάνει ούτε να τις κάνουν και λέει αυτή να πάει να βρει κανένα ξενέρωτο, να τα βρουν. Δεν υπάρχει άνδρας, μου λέει, που να μην θέλει στοματικό και αυτήν στάνταρ θα την απατούσε κάποιος.
Λέω, γιατί να την απαντούσε, ας χώριζε πρώτα. Λέει, γιατί θα την αγαπάει, αλλά δεν θα τον ικανοποιεί. Λέω, δεν χρειάζεται να χαρακτηριστεί η κοπέλα έτσι. Είναι θέμα δικό της. Λέει, δεν υπήρχε περίπτωση να είμαστε μαζί, να είμαι μαζί της εγώ. Λέω, οκ, okay, δεκτό. Ήταν απόλυτος γενικά σε κάποια πράγματα. Θύμωνε με τους ανθρώπους που δεν του ικανοποιούσαν τις επιθυμίες του. Για παράδειγμα, πήγε να παραγγείλει καφέ και τα πήρε με τον υπάλληλο γιατί λέει ήταν κοιμισμένος. Του είπα εγώ, βρε, μη ησυχίζεσαι, και μου λέει, μπορώ να συγχυστώ με την ησυχία μου, ευχαριστώ. Αυτά σε γενικές γραμμές. Γενικά, λέει η κοπέλα, από όσα μου έχουν μπει σύντροφοι στο θέμα το ερωτικό με μια χαρά, σε έβαλε τώρα εσένα στη διαδικασία να διερωτάσει αν είσαι καλή ερωμένη. Ωραίος ο τύπος. Κατάφερε να σου μεταδώσει αυτή την έγνοια. Γενικά, από όσα μου έχουν μπει σύντροφοι στο θέμα, το ερωτικό είμαι μια χαρά και δεν έχω κανένα θέμα, ίσα-ίσα το αντίθετο. Μ' αρέσει πολύ. Απλά, τόσο γρήγορα να μου βγάλει τέτοια γούστο άλλος, δεν ένιωσα και πολύ άνετα. Και πάλι ρωτάω, αφού τόσο πολύ του άρεσα και ήθελε να πω σπίτι του να μείνω, να φάμε μαζί κτλ., γιατί δεν έστειλε μετά ένα μήνυμα. Άρα αυτό ήθελε πιο πολύ. Εγώ της έγραψα, μόνο σεξ ήθελε. Αυτός είναι εγωκεντρικός. Ναι. Και φυσικά μετά παλεύω εγώ με μένα. Τι έκανα λάθος, με ρωτά και της απαντώ που πήγες μαζί του. Μα μου παρουσιάστηκε τόσο ευγενικός, ότι πριν που ήταν ελεύθερος, μπλα μπλα μπλα, δεν μου το βγάζει από το μυαλό ότι έκανε κι άλλα και μπορεί και με άντρες. Λοιπόν, δεν μας νοιάζει τι έκανε πριν να σε γνωρίσει και αν είχε πάει με άνδρες, αν είχε πάει με γυναίκες, αν είχε πάει, ξέρω εγώ, με οτιδήποτε είχε πάει. Δεν μας ενδιαφέρει. Δεν μας νοιάζει. Δεν μας αφορά. Αυτό που μας αφορά είναι το ακόλουθο. Τι θέλουμε. Τι θέλουμε. Η φίλη που μου έγραψε, η οποία είπαμε είναι μια κοπέλα 35+, θέλει να γνωρίσει έναν άνθρωπο με τον οποίο να έχουν μία σχέση συναισθηματική, ρομαντική, μία σχέση αγάπης και σεξ, αλλά αγάπης, αγαπητική σχέση. Άρα, όταν θες να φτιάξεις μια τέτοια σχέση, δεν μπαίνεις στη διαδικασία να ικανοποιήσεις τα γούστα το οποιοδήποτε συμπεριφέρεται με τρόπο που είναι ξεκάθαρο, καταφάνερο ότι δεν θέλει να κάνει μια τέτοια σχέση. Γιατί, αν ένας άνθρωπος θέλει να φτιάξει μια σχέση αγάπης και στοργής και τρυφερότητας και ρομαντισμού μαζί μας, δεν θα ξεκινήσει από το σεξ, δεν θα ξεκινήσει από το να του μαγειρέψουμε, δεν θα μας πει ότι ο έρωτας περνάει από το στομάχι, το χοντροέντερο τέλος πάντων. Θα επιδιώξει αυτός ο άνθρωπος να μας γνωρίσει. Θα ενδιαφερθεί να μάθει πράγματα για μας. Αλλά πέραν το αν μαγειρεύουμε καλά ή όχι, ή αν βάζουμε δάχτυλα, χέρια, δεν ξέρω τι. Ο τύπος αυτός, φιλενάδα, από την αρχή ξεκάθαρα το πήγαινε στο σεξ. Μπορεί να το πήγαινε με ευγένεια, μπορεί να το πήγαινε με ωραίες κουβέντες, μπορεί να το πήγαινε δείχνοντας και μια τρυφερότητα προς εσένα, κορίτσι μου, τι κάνεις, συγνιάζομαι κτλ. Όμως ξεκάθαρα ο άνθρωπος ήθελε σεξ, γιατί μετά το πρώτο ραντεβού σε πήγε σπίτι του και σου κλείσε δεύτερο ραντεβού στο σπίτι του. Εντάξει. Άρα ο άνθρωπος αυτός ήθελε να ξεχαρμιάσει. Ήθελε να κάνει σεξ. Και είναι ξεκάθαρο ότι δεν σε προσέγγισε εσένα, ειδικά φιλενάδα, με στόχο να δημιουργήσει μια ρομαντική αγαπητική σχέση. Γιατί αν ήθελε να δημιουργήσει μια ρομαντική αγαπητική σχέση, θα έδινε περισσότερη έμφαση στο να συνδεθείτε εσείς οι δύο συναισθηματικά, να τον ερωτευτείς, να δεθείτε, να έρθετε κοντά, να δημιουργήσετε τη σχέση σας και μετά κατά τη διάρκεια της σχέσης σας θα μπορεί να σου μιλούσε για τις επιθυμίες που έχει, τις ερωτικές ή για τα βίτσια του, όπως το ονομάζεις εσύ, ή για τις προτιμήσεις του και αν ήθελες και εσύ και αν τη βρίσκατε μαζί να κάνατε οτιδήποτε. Το γεγονός ότι το παίρνει πολύ νωρίς το σεξ και βάζει πολύ νωρίς τις ερωτικές του προτιμήσεις στο τραπέζι με τρόπο που σαν να τις επιβάλλει κιόλας. Τώρα δεν ξέρω γιατί ο άνθρωπος αυτός έσβηνε τα φώτα, τι να σου πω, μπορεί να είχε κάποια ντροπή για το σώμα του, μπορεί να ένιωθε ότι το σώμα του δεν είναι όπως θα το ήθελε, όπου και πόσες γυναίκες θέλουν να σβήνουν το φως γιατί δεν νιώθουν άνετα με το σώμα τους, μπορεί και αυτός να μην ένιωθε άνετα με το σώμα του ή να μην ένιωθε και άνετα με τον ερωτισμό του, δεν ξέρω.
Δεν ξέρω, ούτε με αφορά, ούτε σε αφορά. Εκείνη την ώρα που είσαι εκεί να του πεις γιατί θέλεις να σβήσουμε το φως και να σου απαντήσει επί τόπου γιατί θέλει να σβήσει το φως. Θα με ρωτήσεις εμένα εκ των υστέρων γιατί αυτός ήθελε να σβήνει το φως. Επίσης, αν εσένα δεν σ' αρέσει να έχεις ερωτική επαφή με το φως σβηστό, το δηλώνεις αυτό το πράγμα και το διεκδικείς. Και δικαιούσε και να το δηλώσεις και να το διεκδικήσεις. Όπως και εκείνος δικαιούνταν να δηλώσει και να διεκδικήσει τα βίτσια του, και εσύ δικαιούσου να μην τον ικανοποιήσεις ή να του πεις sorry ρε φίλε, δεν γουστάρω, δεν μου βγαίνει αυτό το πράγμα, μου το βγάλεις σε κάποια φάση, ίσως δεν μπορεί, αλλά δεν μου βγαίνει. Έτσι και αυτός θα μπορούσε να σου τα ζητήσει. Τι συμβαίνει όμως σε αυτές τις υποθέσεις και τις καταστάσεις? Άμα έχω μέσα στο μυαλό μας ότι εγώ θέλω άντρα οπωσδήποτε, θέλω σχέση οπωσδήποτε, θέλω γυναίκα οπωσδήποτε, θέλω να ζευγαρωθώ, δεν θέλω πάση θυσία να κάνω μια καλή σχέση. Οπότε γνωρίζοντας έναν άνθρωπο, του λέω ναι, της λέω ναι, λέω σε αυτό το πρόσωπο ναι, ικανοποιώ τις επιθυμίες του προσώπου αυτού, προσπαθώ να ευχαριστήσω αυτό το πρόσωπο, ώστε να θελήσει αυτό το πρόσωπο στο μέλλον να κάνει σχέση μαζί μου. Και μάλιστα μου πει και μια τρυφερή κουβέντα, θέλει σχέση. Όχι, δεν είναι έτσι. Να σας ενημερώσω ότι υπάρχουν άνθρωποι που επισκέφτονται εργάτες και εργάτριες του σεξ και τους λένε καλές κουβέντες. Δεν σημαίνει κάτι το να μιλάς ευγενικά και να λες μωρό μου, θέκλα μου ή οτιδήποτε, ότι αυτό δείχνει ότι είσαι ερωτευμένος, ερωτευμένη και θα έλεγες οπωσδήποτε να κάνεις σχέση. Τώρα, γιατί ήθελε να τον βρίζεις, τι να σου πω, δεν μπορώ να διαγνώσω τον άνθρωπο ή να αναλύσω τον άνθρωπο άμα δεν είναι εδώ να μου μιλήσει. Ίσως, ας πούμε, κάποιες πρώιμες ερωτικές εμπειρίες που είχε να εμπεριείχαν το βρίσιμο ή κάποιες τσόντες που να είχε παρακολουθήσει επί μακρόν και στην παιδική του ηλικία, αλλά και αυτό το χρόνο που σου είπε ότι είναι μόνος ο άνθρωπος, μπορεί να έχει γίνει, να έχει πάρει διδακτορικό στη τσόντα, στο πορνό, και να έβλεπε όλο τέτοιες τσόντες που έλεγαν βρωμοκουβέντες και να είχε συνδέσει τις βρωμοκουβέντες με την ερωτική, με τη σεξουαλική αφύπνιση, ξέρω εγώ, με τον σεξουαλικό ερεθισμό, και ο άνθρωπος απλώς, άκουσα αυτό που σου λέω, απλώς να αυνανίστηκε με παρέα. Δηλαδή, αντί να βλέπει την τσόντα στον υπολογιστή, στο κινητό που τη βλέπει ο καθένας ή στην τηλεόραση, να έβλεπε εσένα. Τώρα θα μου πεις πώς να με έβλεπε εμένα ως τσόντα, αφού έσβηνε τα φώτα. Τι να σου πω, άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου, άβυσσος το μυαλό του, του πιθανού σεξουαλικού παρτενέρ. Αυτό που έχει σημασία είναι να ξέρουμε τι έχει το δικό μας το μυαλό, να ξέρουμε τι θέλει το δικό μας το μυαλό και τι θέλει το δικό μας το σώμα και η δική μας η ψυχή, και να μην εκπίπτουμε. Κάνουμε εκπτώσεις όταν δεχόμαστε να προβούμε σε πράξεις που δεν μας εκφράζουν εμάς, που δεν μας χαρακτηρίζουν εμάς, που δεν είναι δικές μας επιθυμίες, που δεν είναι δικά μας βίτσια, που δεν είναι δικές μας κάβλες, sorry για την έκφραση, αλλά το κάνουμε για να μας συμπαθήσει ο άλλος ώστε να κάνει σχέση μαζί μας. Φυσικά αυτό δεν γίνεται ενσυνείδητα. Δεν είπες εσύ ενσυνείδητα, εγώ τώρα θα πάω να κάνω τα κέφια σε αυτόν τον τύπο, γιατί θέλω πολύ να με συμπαθήσει και να κάνει σχέση μαζί μου. Όχι, αγάπη μου, δεν το έκανες ενσυνείδητα, υποσυνείδητα γίνεται αυτό. Για να πάρουμε ένα ηθικό δίδαγμα εμείς οι πόλοι που παρακολουθούμε την ιστορία σου, είναι το εξής, ότι όταν είμαστε στη διαδικασία φλερτ, στη διαδικασία ερωτικής σεξουαλικής γνωριμίας, πρέπει να ξέρουμε πολύ καλά τι θέλουμε εμείς, τι ανάγκες και τι επιθυμίες έχουμε εμείς. Και όταν βγούμε με κάποιον άνθρωπο, όταν μπούμε με κάποιον άνθρωπο, όταν είμαστε σε διαδικασία φλερτ, γνωριμίας, ερωτικής σύνδεσης, να μην κάνουμε πράγματα που δεν γουστάρουμε. Δεν θα κατηγορήσουμε τους ανθρώπους που έχουν γούστα που δεν έχουμε εμείς, δικαίωμά τους, γούστο τους και καπέλο τους, δεν ενοχλούν κανέναν, ούτε και αν πάνε με άτομα του ίδιου φύλου ενοχλούν κανέναν, ξέρω αν κάποιος είναι bisexual, κανένα πρόβλημα. Όπως θα είσαι με κάποιον που είναι ετεροφιλόφιλος και θα έχει πάει πριν από σένα με άτομα του ίδιου φίλου με το δικό σου, και θα είσαι με κάποιον που είναι bisexual, μπορεί να έχει πάει με άνδρες ή με γυναίκες προηγουμένως. Αν αυτό εσύ το αντέχεις, αν αυτό είναι κάτι το οποίο τον μπορείς, οκ, κάνε ένα πρόβλημα. Σοβαρά. Δεν τίθεται θέμα σεξουαλικής διαστροφής
του στυλ ανομαλία, αν κάποιος είναι bisexual ή αν κάποιος, ξέρω εγώ, έχει κάποιες συγκεκριμένες προτιμήσεις στο σεξ. Δεν τίθεται τέτοιο θέμα και ούτε έχεις αναφέρει εσύ κάτι το οποίο να μπαίνει στα όρια της διαστροφής. Το μόνο που θα με προβλημάτιζε εμένα είναι η υγιεινή του κρεβατιού του. Που σου ζήτησε το χρυσό ντουζ στο κρεβάτι του. Σας λέω, το έχω ξανακούσει σε ντουζ να συμβαίνει αυτό. Άντε το πολύ πολύ να σπάσει πέτρα σε μπανιέρα, ξέρω εγώ, στο κρεβάτι επάνω. Όχι, δεν είναι υγιεινό, θα έλεγα. Αλλά πάλι περιορέξιος κολοκυθόπιτα. Δικό του κρεβάτι είναι, δικό του στρώμα είναι, δικό του υπόστρωμα είναι, αν έχει δεν έχει ο άνθρωπος. Εσύ δεν ήθελες, δεν ήθελες. Τώρα, εκείνο που με ενόχλησε είναι που σου είπε τίποτα δεν σ' αρέσει εσένα. Όχι, ρε φίλε. Σου επιτρέπουμε να έχει τα γούστα σου. Σου επιτρέπουμε και σένα και στον καθένα να έχει τα βίτσια του. Μη μας κρίνεις όμως. Όπως δεν σε κρίνουμε εμείς, μη μας κρίνεις κι εσύ. Εμείς μπορεί στα μάτια σου να είμαστε νερόβραστοι. Μπορεί οι ερωτικές επαφές που έχουμε εμείς που δεν έχουμε παρόμοια γούστα με σένα. Τώρα μιλάω γενικά, ρε παιδιά. Όπως έχετε προσέξει, είμαι αρκετά σεμνή για να μιλήσω για τον εαυτό μου και δεν πρόκειται σε αυτόν τον τομέα. Αλλά ο καθένας έχει το στυλ του. Τώρα, αν έρχεται κάποιος να σου λέει είσαι νερόβραστος, είναι νερόβραστη σχέση σου, είστε νερόβραστοι εσείς και δεν είστε σαν εμένα, είναι αισχρό. Να ξέρει ποιος είναι εκείνος, ποια είναι εκείνη, ποιο είναι εκείνο το πρόσωπο, να ξέρει ποιο είναι, να επιδιώκει αυτά που θέλει που έχουν σχέση με το ποιος είναι, ποιο είναι, τι είναι, ποια είναι και να αφήσει τους υπόλοιπους ήσυχους. Δεν σημαίνει ότι αν κάποιος δεν φτιάχνεται με τέτοια πράγματα που φτιαχνόμαστε εμείς, ότι είναι για να τον πετάξει στη θάλασσα. Καμία σχέση. Για όλους τους ανθρώπους υπάρχουν άνθρωποι που ταιριάζουν. Και επίσης αυτά τα σεξιστικά σχόλια που έκανε για την κοπέλα που είπε ότι αυτή δεν ασχολείται με το στοματικό, οπότε θα την απαντήσει οπωσδήποτε όποιος σύντροφος θα είναι μαζί της. Εγώ θα του πω ότι είχε και άνδρες που δεν τους αρέσει το στοματικό. Ναι, όσο και αν του φαίνεται παράξενο. Όπως έχει άνδρες που τους αρέσουν αυτά που του αρέσουν εκείνου, έχει και άνδρες που δεν τους αρέσουν. Οπότε εφόσον αυτού δεν θα του έκανε αυτή η γυναίκα, δεν του έκανε αυτή η γυναίκα, να χωρίσει από αυτή τη γυναίκα και να μην την ξαναπερνεί στο στόμα του. Δεν υπάρχει λόγος να την κατηγορεί. Σου άρεσε αυτή η κοπέλα, γε μου, μείνε μαζί της. Δεν σου άρεσε, μην μείνεις μαζί της και κλείδωσε το στόμα. Σου βάλε ένα φερμουάρ. Γιατί πρέπει να μάθουμε και αυτό το πράγμα να το κάνουμε, να μην κακολογούμε σεξουαλικά τους παλιούς μας ερωτικούς συντρόφους. Γιατί τον καιρό που ήμασταν μαζί τους, κάτι μας άρεσε και κάναμε ό,τι κάναμε, με τη θέληση μας κάναμε ό,τι κάναμε, ελπίζω δηλαδή. Δεν είναι όμορφο πράγμα όταν γνωρίζεις ένα νέο πρόσωπο να κάθεσαι να κατηγορείς τους προηγούμενους σεξουαλικούς σου συντρόφους σε αυτό το πρόσωπο. Είναι ευγενικό και είναι κομψό να κρατήσεις μια διακριτικότητα σε σχέση με την προηγούμενη σεξουαλική σου ζωή. Σαφώς. Εγώ δεν θα έμπαινα στη διαδικασία να πω πράγματα από την πρώτερο μου βίο τους ώστε να φτιαχτεί ο άλλος. Θα το βρίσκα, ρε παιδί μου, ότι ήταν εντελώς έξω από το concept, από την έννοια του να συνδεθούν δύο άνθρωποι. Εκεί φάνηκε ξεκάθαρο ότι υπήρχε μια σεξουαλική διερεύνηση εκ μέρους. Τότε ενδιέφερε πάρα πολύ το σεξουαλικό, ερεθιστικό κομμάτι παρά το να σε γνωρίσει εσένα. Λοιπόν, οπότε δεν θα έλεγα το τι έγινε παλιά και ποιος θυμάται κιόλας τώρα τι έγινε παλιά, γιατί αν ήταν να θυμόμασταν αυτά που έγινε παλιά θα μέναμε και στα παλιά, δεν θα έρχομασταν στα καινούργια. Ο άνθρωπος νομίζω είναι επαγγελματίας αυνανιστής, έτσι μου φαίνεται, δηλαδή αυτές οι φαντασιώσεις που έχει και το γεγονός ότι το έβαλε έτσι πολύ νωρίς σημαίνει ότι την καταβρίσκει πολύ καιρό μόνος του. Μου φαίνεται ότι σεξουαλικά δεν είναι σε θέση για να κάνει σχέση σε αυτή τη φάση, δεν ξέρω, συναισθηματικά σίγουρα δεν είναι. Μην μπαίνεις καθόλου στη διαδικασία, φιλενάδα, να θεωρείς ότι έχεις κάποιο σεξουαλικό πρόβλημα εσύ, όπως δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να θεωρήσουμε ότι έχει σεξουαλικό πρόβλημα αυτός ο άνθρωπος. Εγώ είπα σεξουαλικά είναι σε μια φάση αυνανισμού και άντε το πολύ πολύ να δεχθεί και ένα συνεταιρικό αυνανισμό. Δηλαδή έτσι μου φάνηκε όλο αυτό που περιγράφεις. Δεν μου φάνηκε ένας άνθρωπος ο οποίος νιώθει ερωτική έλξη ξεκάθαρη, ειδικιά για σένα και θέλει να ενωθεί με σένα. Αυτό φυσικά δεν σημαίνει πως εσύ δεν είσαι ερωτεύσιμη. Δεν σημαίνει πως εσύ δεν είσαι hot, πως εσύ δεν είσαι μια σεξ ερωτευσιμη γυναίκα, καμία σχέση. Απλώς υπάρχουν άνθρωποι που είναι κολλημένοι στο παρελθόν, δεν ξέρω σε τι στο παρελθόν, σε μια προηγούμενη σχέση που τελείωσε άδοξα, σε κάποια σεξουαλικά αποθυμένα, δεν ξέρω εγώ τι σε άλλο, και δεν μπορούν να εστιαστούν στο παρόν, και άμα δεν μπορείς να εστιαστείς στο παρόν, δεν μπορείς να συνδεθείς στο παρόν και δεν μπορείς να συνδεθείς ουσιαστικά. Και είπαμε ότι εμείς επιδιώκουμε τη σύνδεση. Είπαμε. Ή τέλος πάντων το λέμε.
Ξαναλέω για το σεξ περιορέξεως κολοκυθόπιτα, ίσως και ξέρω εγώ και άλλου είδους πίτες και τυρόπιτα και μιλόπιτα και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, ο καθένας ό,τι θέλει κάνει. Αν ενδιαφέρεσαι ρομαντικά, συναισθηματικά να γνωρίσεις κάποιον άνθρωπο, σαφώς δεν θα έχεις μυαλό να πεις για τα βίτσια σου από την πρώτη, δεύτερη, τρίτη, δεύτερη συνάντηση. Ξέρουμε ποιοι είμαστε, ξέρουμε τι θέλουμε και λειτουργούμε με βάση τα θέλω και τις επιθυμίες μας και δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να αμφισβητούμε είτε τη δική μας σεξουαλική επάρκεια είτε τη σεξουαλική επάρκεια των άλλων όταν τα θέλω και οι επιθυμίες δεν συμπίπτουν. Όταν δεν συμπίπτουν τα θέλω και οι επιθυμίες, τότε δεν μπορεί να υπάρξει και σύνδεση μεταξύ των δύο ανθρώπων και έτσι ξεκάθαρα το κόβουμε. Άρα εσύ που τον μπλόκαρες μετά από δύο μέρες που δεν σου απάντησε, προφανώς διενστάνθηκες, διείδες, το ένιωσες ρε παιδί μου ότι ξενέρωσε και αυτός γιατί είδε ότι εσύ δεν είχες τέτοια βίτσια με αυτόν και δεν είχες και την ίδια άνεση που είχε αυτός να προχωρήσει κατευθείαν στη σεξουαλική μόνο σχέση και να το εξερευνήσει, οπότε ο δεν σου έστειλε, προφανώς μπορεί να βρει και καμία που να είχε παρόμοια βίτσια, καμία... να πω τώρα... καμία μου να κατουριότανε πολύ, μου ήρθε να πω συγγνώμη. Μπορεί να βρει και μια άλλη τύπησα με την οποία ή έναν άλλο τύπο, δεν ξέρω εγώ, με την οποία με τον οποίο να τα βρίσκουν, δικαιωμάτων ανθρώπων. Με γεια τους, με χαρά τους και καλή διασκέδαση και καλή ευχαρίστηση. Όμως εμείς θα κάνουμε αυτά που γουστάρουμε εμείς, οι άλλοι θα κάνουν αυτά που γουστάρουν αυτοί. Και ευτυχώς υπάρχουν δισεκατομμύρια άνθρωποι στον πλανήτη και κάποιοι θα ταιριάξουν μεταξύ τους τα θέλω τους και στις επιθυμίες τους. Αυτά. Ευπρέπεια στα σχόλια. Προσπάθησα εγώ να είμαι όσο πιο ευπρεπής γίνεται. Φιλιά.